Ακούγοντας τον Πρωθυπουργό να παρουσιάζει το κυβερνητικό πρόγραμμα της τετραετίας, ήρθαν στο νου μου τα λόγια του Σέξπιρ από τον έμπορο της Βενετίας. «Ωραίο μήλο, λαμπερό στην όψη, μα σάπιο στην καρδιά. Ο, πόσο όμορφη στην όψη φαντάζει η απάτη». Τέτοιο ακριβώς είναι και το κυβερνητικό σας πρόγραμμα. Καθώς σε αυτό περικλείεται όλος ο αντιλαϊκός χαρακτήρας της πολιτικής που συνεχίζει να εφαρμόζεται εδώ και χρόνια, με όλο και μεγαλύτερη ένταση από κυβέρνηση σε κυβέρνηση. Και αυτό είναι που προσπαθείτε να κρύψετε πίσω από φανταχτερές φράσεις του τύπου «παραγωγική», «κοινωνική», «ψηφιακή Ελλάδα», επιχειρώντας να συσκοτήσετε την ταξική αντιλαϊκή σας πολιτική. Μάλιστα, σε αυτό σας βοηθούν με τη στάση τους και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ, με τους αρχηγούς τους να παρουσιάζουν ουσιαστικά τη νέα κολεξιόν της τετραετίας που άρχισε, τη νέα κολεξιόν της συνένεσης, προειδοποιώντας επιπλέον την κυβέρνηση, γιατί λέτε. Για το ότι έχουν σκοπό, λέει, οι αρχηγοί, το ΠΑΣΟΚ δηλαδή και ο ΣΥΡΙΖΑ, να ελέγχουν αυστηρά, πολύ αυστηρά την υλοποίηση της αντιλαϊκής πολιτικής στα κρίσιμα στρατηγικά ζητήματα που αποτελεί και το κοινό πρόγραμμα όλων σας. Μιλάμε για πολύ σκληρή αντιπολίτευση. Ποια είναι αυτά τα κρίσιμα ζητήματα? Μα ποια άλλα από τις αλλεπάλληλες αντιλαϊκές μεταρρυθμίσεις στη ζωή των εργαζομένων, από την πράσινη μετάβαση που οδηγεί το λαό στη φτώχεια και το κεφάλαιο στην ΕΔΕΜ της κερδοφορίας και βέβαια από την εμπλοκή της χώρας μας στα επικίνδυνα ιμπεριαλιστικά σχέδια στην περιοχή. Μήπως διαφωνείτε σε αυτά? Όχι βέβαια. Τώρα θα μου πείτε, αντιπολίτευση είναι και αυτό που έκαναν και θα κάνουν ΣΥΡΙΖΑ και ΠΑΣΟΚ. Ναι, μόνο όμως που δεν είναι αντιπολίτευση από τη σκοπιά του λαού, παρά μια βολική για το σύστημα συμπολιτευόμενη αντιπολίτευση. Ούτε βέβαια χολοσκά και τόσο η κυβέρνηση από τη χρήσιμη για αυτήν αντιπολίτευση του μεσαιωνικού σκοταδισμού και της πατριδοκαπηλείας των φασιστικών ακροδεξιών μορφωμάτων που εύκολα, το ξέρετε, πολύ εύκολα χωνεύεται από το καπιταλιστικό σύστημα αν δεν το βοηθά κιόλας. Πάμε όμως για λίγο στην παιδεία, όπου η κυβερνητική πολιτική εμφανίζεται με το μανδύα της αναβάθμισης. Μιλάει η κυβέρνηση για την εισαγωγή της τεχνολογίας σε όλη την εκπαίδευση. Ήδη ο νέος Υπουργός της Παιδείας από την πρώτη στιγμή υπογράμμισε το ρόλο των νέων τεχνολογιών, λέγοντας ότι το Υπουργείο Παιδείας, το είπε και σήμερα, θα γίνει το πρώτο πλήρως ψηφιακό Υπουργείο, και ακούσαμε τον Πρωθυπουργό να διαφημίζει με καμάρι τους διαδραστικούς πίνακες των σχολικών αιθουσών. Καταρχάς, την ώρα που τα λέτε όλα αυτά, ένα σχολείο σήμερα, το τρίτο δημοτικό στο Πέραμα, και δεν πρέπει να είναι το μόνο, αυτό το σχολείο κινδυνεύει με διακοπή ηλεκτροδότησης λόγω ληξιπρόθεσμων οφειλών στη ΔΕΗ ΑΕ. Οπότε για ποια ψηφιοποίηση να μιλήσουμε? Τώρα όμως, κοιτάξτε, είμαστε οι τελευταίοι που θα αμφισβητήσουμε την αναγκαιότητα της ψηφιοποίησης στην εκπαίδευση. Όμως, υπάρχει ήδη η εμπειρία της τηλεκπαίδευσης με αφορμή την πανδημία. Μια εμπειρία καθόλου θετική, καθώς πέρα από τα λειτουργικά της προβλήματα, ένα σημαντικό ποσοστό των μαθητών βίωσε τον ταξικό του τεχνολογικό αποκλεισμό. Και από την άλλη, αυτή η αναγκαία ψηφιοποίηση, αλήθεια, θα λύσει μήπως τις χιλιάδες ελλείψεις και τα κενά εκπαιδευτικών κάθε χρόνο στα σχολεία? Αυτή η χρήσιμη ψηφιοποίηση θα λύσει μήπως το ζήτημα της ανάθεσης διδασκαλίας σε εκπαιδευτικούς άσχετων αντικειμένων προς τις σπουδές τους? Ή μήπως αυτή η αναγκαία ψηφιοποίηση θα λύσει το εξοργιστικό πρόβλημα της στέγασης χιλιάδων τετράχρονων νηπίων σε νηπιαγωγεία κοντέινερ μέσα σε τσίγκινα κουτιά? Βέβαια, ο ίδιος ο Πρωθυπουργός αποκάλεσε τα νηπιαγωγεία και την προσχολική αγωγή εργαστήρια απόκτησης σύγχρονων δεξιοτήτων. Άκουσον, δεξιότητες αντί για αγωγή. Όσο για το ιδιαίτερα οξυμένο ζήτημα της σχολικής στέγης, με χιλιάδες σχολεία γερασμένα και υποσυντηρημένα να γίνονται επικίνδυνα
για παιδιά και εκπαιδευτικούς με κραυγαλαίες ελλείψεις σχολικών κτηρίων, όπως το ένα το δημοτικό εδώ πιο κάτω στο Εγάλεο, με ακατάλληλα ειδικά σχολεία όπως το Όνιδος του πρώτου επαγγελματικού εκπαιδευτηρίου Κορδελιού και με ανυπαρξία ουσιαστικά αντισεισμικής θωράκισης για τα περισσότερα σχολικά κτίρια, μάλλον μοιάζει με κοροϊδία η πρωθυπουργική εξαγγελία περί μελέτης, λέει, αναβάθμισης των σχολικών μονάδων της χώρας που θα ξεκινήσει η μελέτη από το Σεπτέμβρη. Όσο για την πανεπιστημιακή εκπαίδευση, είναι φανερό ότι οι προγραμματικές ανάγκες των φοιτητών δεν μπόρεσαν να χωρέσουν σε αυτούς τους μπλε φακέλους που πήραν οι υπουργοί. Μια κυβέρνηση την οποία την απασχολεί κυρίως το πώς θα προχωρήσει η εμπορευματοποίηση της φοιτητικής μέρημνας με τα γνωστά αποτελέσματα, δηλαδή φοιτητές να χρειάζεται να πληρώνουν χαράτσια για να πάρουν πτυχίο, όπως τις εστίες του Πανεπιστημίου της Θεσσαλίας, και να μένουν χωρίς φαγητό, ενώ το δικαιούνται, όπως 1.500 φοιτητές στην Πάτρα και αλλού. Ενώ με τον ΑΣΕΠ και σύμφωνα με την σημερινή πρωινή εξαγγελία του Υπουργού στην ομιλία του, με τον ΑΣΕΠ λοιπόν υποβαθμίζονται περαιτέρω τα πτυχία των εκπαιδευτικών. Και μέσα σε όλα αυτά έρχεται τώρα η κυβέρνηση και ανακοινώνει την ίδρυση ιδιωτικών πανεπιστημίων. Και επειδή υπάρχει και μέχρι να αρθεί το συνταγματικό εμπόδιο του άρθρου 16 και ήδη εμφανίζονται αρκετοί πρόθυμοι συνεργοί σας σε αυτό, η κυβέρνηση βρίσκει την πατέντα των διακρατικών συμφωνιών, λέει, σύμφωνα προφανώς με την ερμηνευτική δήλωση του άρθρου 28 του συντάγματος, το οποίο βεβαίως άρθρο και δήλωση αποτελεί το δούριο ύπο για την επιβολή του δικαίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Εδώ όμως, ξέρετε, δεν μπορεί πια να κρυφτεί κανένας σας. Όλοι σας, όλοι σας, στην πρόσφατη συνταγματική αναθεώρηση απορρίψατε την πρόταση του ΚΚΕ για κατάργηση συνολικά αυτού του άρθρου 28, το οποίο έρχεται τώρα να αξιοποιήσει η κυβέρνηση για να παρακάμψει ένα άλλο άρθρο του συντάγματος, το 16. Ας μην βιάζεται όμως να χαρεί η κυβέρνηση και ας σκεφτεί τι απέγινε εκείνη η πανεπιστημιακή αστυνομία, όπως και ένα σωρό άλλες αντιδραστικές μεταρρυθμίσεις. Τελειώνω με μια μικρή αναφορά στον πολύπαθο χώρο του πολιτισμού. Για μας ο πολιτισμός πάει με την παιδεία. Για σας πάει με τον τουρισμό. Είναι η διαφορά των αντιλήψεων. Ένας πολιτισμός ο οποίος εμπορευματοποιείται συνεχώς, συντελεστή ανάπτυξης τον ανεβάζετε, τέτοιον τον κατεβάζετε όλοι σας. Αυτά που εξαπλώνονται λοιπόν όλο ένα και πιο γοργά στον χώρο του πολιτισμού είναι η εργασία με τον μπλοκάκι σε βάρος της μισθωτής εργασίας. Είναι μια διευρυνόμενη εργασιακή ρευστότητα που αξιοποιεί μέχρι και το Μητρό Καλλιτεχνών, το οποίο αποκλείει βεβαίως αρκετούς. Είναι ο κίνδυνος που απειλεί τα πνευματικά δικαιώματα των δημιουργών υπέρ των ψηφιακών εμπόρων της τέχνης. Είναι η είσοδος ιδιωτών σε όλο και περισσότερους τομείς, ταυτόχρονα με την πολιτική της λεγόμενης αυτοχρηματοδότησης των μέχρι χτες κρατικών φορέων, όπως παραδείγματος χάρη τα 5 μουσεία. Είναι η υπαγωγή τελικά του πολιτισμού σε ρόλο ενός απλού υπηρέτη του τουριστικού κεφαλαίου. Όσο για την ίδρυση πανεπιστημίου παραστατικών τεχνών, με αυτό δεν υπάρχει πλήρης κάλυψη του καλλιτεχνικού χώρου και φυσικά, λέμε εμείς, φυσικά πρέπει να υπάρχει πρόβλεψη οι ήδη απόφοιτοι από προηγούμενα χρόνια να μπορούν να αναβαθμίσουν τα πτυχία τους στα ιδρύματα αυτά μέσα φυσικά από τις κατάλληλες διαδικασίες. Ποια πρέπει τώρα να είναι η απάντηση και η έγνοια του λαού σε όλα αυτά που ετοιμάζει η κυβέρνηση? Μα το πώς θα βάλει ο λαός περισσότερα και μεγαλύτερα εμπόδια σε αυτή την αντιλαϊκή σας πολιτική? Πώς θα πιέσει με τον αγώνα του για να αποσπάσει έστω και μικρές ανάσες? Πώς θα δυναμώσουν οι αγώνες και η οργάνωση στο κίνημα? Σε αυτήν, αυτή είναι η πραγματικά 100% εργατική λαϊκή αντιπολίτευση. Σε αυτήν την αντιπολίτευση λοιπόν το ΚΚΕ θα διαθέσει όλες του τις δυνάμεις. Ευχαριστώ.